Γνωρίζετε ότι πολλοί επιτυχημένοι άνθρωποι συχνά λαμβάνουν σημάδι από το σύμπαν πριν από τις μεγαλύτερες ανακαλύψεις τους. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως ακριβώς πριν συμβεί κάτι απίστευτο, ορισμένα μοτίβα ή αριθμοί αρχίζουν να επαναλαμβάνονται στην καθημερινότητά σας? Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτό είναι το σύμπαν που σας καλεί να αφυπνιστείτε και να ευθυγραμμιστείτε με τα μηνύματά του. Πριν από τη μεγαλύτερη ανακάλυψή σας, το σύμπαν μιλάει. Δεν χρησιμοποιεί λέξεις, χρησιμοποιεί έναν ψίθυρο. Έχετε νιώσει αυτή την παρουσία, εκείνη την ανατριχιαστική στιγμή που ορισμένοι αριθμοί ή μοτίβα ξαφνικά εκρήγνεται στην καθημερινότητά σας? Σταματήστε να το απορρίπτετε. Δεν είναι σύμπτωση, είναι ένας κοσμικός κώδικας. Αυτό είναι το σύμπαν που σας τραβάει από το θόρυβο, απαιτώντας να αφυπνιστείτε και να ευθυγραμμιστείτε με ένα επίγον, μυστικό μήνυμα. Και αυτόν τον μήνα, αυτό το μήνυμα πρόκειται να γίνει μια ισχυρή, αναμφισβήτητη πραγματικότητα. Τώρα, φανταστείτε το εξής. Τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι το μήνυμα αυτού του μήνα δεν είναι γραμμένο με λέξεις, αλλά αντίθετα είναι κρυμμένο σε αριθμούς? 6 εξαιρετικοί αριθμοί έχουν τη δυνατότητα να ξεκλειδώσουν απροσδόκητη τύχη, επιτυχία και βαθιά μεταμόρφωση στη ζωή σας. Αυτά δεν είναι απλώς τυχαία ψηφία που αιωρούνται στο διάστημα. Μια σπάνια κοσμική ευθυγράμμιση ξεδιπλώνεται, μια που συνδέει τη μοίρα, την ενέργεια και το θεϊκό χρονισμό, σύμφωνα με την αρχαία επιστήμη της αριθμολογίας και τις μυστικιστικές προφητείες του Νοστράδαμου. Κάθε ένας από αυτούς τους 6 αριθμούς φέρει μια ξεχωριστή δόνηση, μια συχνότητα αρκετά ισχυρή για να συντονίσει το πνεύμα σας απευθείας στο ρυθμό της αυθονίας και της ευημερίας. Και ειδικά αυτόν τον μήνα, οι ενεργειακές πύλες του πλούτου από το σύμπαν λέγεται ότι ανοίγουν ευρύτερα από ποτέ. Αλλά να θυμάστε, η βουδιστική σοφία μας υπενθυμίζει ότι τέτοιες δυνατές στιγμές δεν αφορούν ποτέ μόνο την τύχη. Απαιτούν επίγνωση, ευθυγράμμιση και ακλόνητη πίστη. Όταν κατανοείτε πραγματικά αυτές τις δονήσεις και τις χρησιμοποιείτε με αγνή πρόθεση, ο πλούτος σταματά να είναι ένα μακρινό όνειρο και αρχίζει να μεταμορφώνεται στην πραγματικότητά σας. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα αποκαλύψω όχι μόνο τους 6 ισχυρούς αριθμούς για αυτόν το σπάνιο κοσμικό κύκλο, αλλά και έναν επιπλέον αριθμό, μια μυστική δόνηση που πιστεύετε ότι πολλαπλασιάζει την αυθονία σας όταν η ενέργειά σας ευθυγραμμίζεται τέλεια με τη ροή του σύμπαντος. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι μαζί, πατήστε το κουμπί μου αρέσει, εγγραφείτε στο Buddhism Mindset και γράψτε τα σχόλια παρακάτω. Είμαι ευθυγραμμισμένος με τον πλούτο, τη σοφία και τα θαύματα. Τώρα, ας ξεκλειδώσουμε τον κοσμικό κώδικα. Αριθμός 12. Ο κρυμμένος ρυθμός του πεπρωμένου σας. Αφιερώστε μια στιγμή και κοιτάξτε προσεκτικά τον κόσμο γύρω σας, όχι μόνο με τα μάτια σας, αλλά με τη βαθύτερη επίγνωσή σας. Θα παρατηρήσετε τον αριθμό 12 να ζει ήσυχα στο παρασκήνιο όλων όσων κάνουμε. Είναι ένας αριθμός κρυμμένος σε κοινή θέα, που σχηματίζει το θεμελιώδη ρυθμό της καθημερινής μας ύπαρξης. 12 μήνες διαμορφώνουν το ταξίδι μας μέσα στο χρόνο, σηματοδοτώντας μεταβάσεις ανανέωσης, ανάπτυξης και τέλους. Οι μέρες μας ξεδιπλώνονται σε μια ισορροπία κίνησης και ακινησίας, 12 ώρες φωτός ημέρας και 12 ώρες νύχτας. Ακόμα και οι ιερές παραδόσεις, τα αρχαία ημερολόγια και ολόκληρος ο ζωδιακός κύκλος ακολουθούν όλα την πορεία του 12, ένα μοτίβο που καθοδηγεί την ανθρωπότητα από την αρχή του χρόνου. Αλλά το 12 είναι πολύ περισσότερο από ένα σύστημα μέτρησης του χρόνου. Λειτουργεί ως ένα ισχυρό σύμβολο αρμονίας. Είναι μια διαρκής υπενθύμηση ότι η ζωή δεν είναι ένας ευθύς δρόμος, αλλά ένας κύκλος, μια όμορφη λούπα όπου κάθε τέλος αναδιπλώνεται απαλά σε μια νέα αρχή. Όταν το χάος μας περιβάλλει, το 12 γίνεται ο ψίθυρος κάτω από το θόρυβο, υπενθυμίζοντάς μας ότι υπάρχει μια όρατη τάξη, ένας κρυφός ρυθμός που κρατά τα πάντα ενωμένα. Στη βουδιστική φιλοσοφία, αυτός ο αριθμός έχει μια ακόμη βαθύτερη σημασία. Οι 12 κρίκοι της εξαρτημένης προέλευσης αποκαλύπτουν ότι όλα στη ζωή σας είναι αλληλένδετα. Η αιτία οδηγεί στο αποτέλεσμα. Η σκέψη οδηγεί στη δράση και η δράση δημιουργεί εμπειρία. Είναι σαν μια λυσίδα ενέργειας που διαμορφώνει το πεπρωμένο σας στιγμή προς στιγμή. Η τωρινή σας ζωή δεν είναι σύμπτωση. Είναι, στην πραγματικότητα,
η αντανάκλαση αμέτρητων αόρατων προθέσεων και μικρών αποφάσεων. Αλλά ιδού η βαθιά σοφία, μόλις δείτε καθαρά αυτή την αλυσίδα, δεν παραμένετε πλέον δεσμευμένοι από αυτήν. Η επίγνωση είναι το κλειδί που αρχίζει να ξεκλειδώνει την ελευθερία σας. Σκεφτείτε το σαν να λύνετε αργά έναν περίπλοκο κόμπο. Δεν ξεφεύγετε τραβώντας πιο δυνατά. Αντίθετα, τραβάτε απαλά το νήμα πίσω στο σημείο που ξεκίνησαν όλα. Αυτός ακριβώς είναι ο τρόπος με τον οποίο απελευθερώνετε μοτίβα πόνου, όχι μέσω της βίας, αλλά μέσω της συνειδητής κατανόησης. Κάθε συνειδητή ανάσα, κάθε μικρή παύση που κάνετε πριν αντιδράσετε, είναι ένα βήμα προς την απελευθέρωση. Και μέσα σε αυτή την ήσυχη κατανόηση βρίσκεται η πραγματική αυθονία που συμβολίζει ο αριθμός 12. Δεν πρόκειται για τη συλλογή περισσότερων ή για το αδιάκοπο κυνήγι πλούτου. Πρόκειται για την ευθυγράμμιση της ενεργειάς σας με αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Ίσως αυτό σημαίνει ότι προστατεύετε την ηρεμία σας αντί να ευχαριστείτε τους άλλους. Ίσως είναι απλώς να αφιερώνετε χρόνο για να αναπνεύσετε πριν πάρετε μια απόφαση. Ίσως είναι να δίνετε επιτέλους στον εαυτό σας την άδεια να ακολουθήσετε αυτό το όνειρο που αγνοούσατε για πολύ καιρό. Το 12 μας διδάσκει ότι το πεπρωμένο δεν είναι τυχαίο. Είναι ένας ρυθμός που συνδημιουργείται, στιγμή προς στιγμή, με το σύμπαν. Κάθε φορά που ενεργείτε με επίγνωση, διαμορφώνετε την πορεία σας. Κάθε επιλογή που κάνετε γίνεται μια νότα στο τραγούδι της ζωής σας. Ακούστε λοιπόν προσεκτικά, γιατί ο αριθμός 12 δεν μετράει απλώς το χρόνο. Μετράει τη μεταμόρφωσή σας, περιμένοντάς σας να κινηθείτε σε αρμονία με αυτόν. Αριθμός 4. Ο σιωπηλός οικοδόμος της διαρκούς αυθονίας. Ενώ ορισμένοι αριθμοί λάμπουν με άμεση έλξη, υπόσχοντας γρήγορο πλούτο ή ξαφνική φήμη, ο αριθμός 4 ακολουθεί ένα πολύ πιο ήσυχο μονοπάτι. Δεν λαχταρά την προσοχή του πλήθους. Δημιουργεί κληρονομιές. Η δύναμή του είναι ανεπαίσθητη αλλά απολύτως ακλόνητη, δημιουργώντας το είδος του διαρκούς πλούτου που δεν ξεθοριάζει απλώς όταν η τύχη εξαντλείται ή οι τάσεις αλλάζουν. Το 4 αντιπροσωπεύει τη δομή, την υπομονή και τη θεμελιώδη δύναμη που απαιτείται για να χτίσετε ένα θεμέλιο που υποστηρίζει την επιτυχία σε όλη τη ζωή. Σκεφτείτε τον αριθμό 4 ως την ενσάρκωση της ενέργειας ενός ήρεμου αρχιτέκτονα, αυτού που σχεδιάζει σχολαστικά κάθε λεπτομέρεια, τούβλο-τούβλο, διασφαλίζοντας ότι η κατασκευή θα παραμείνει σταθερή για γενιές. Ενώ άλλοι κυνηγούν φευγαλαίες συντομεύσεις, το 4 επικεντρώνεται στη δημιουργία μιας ζωής που μπορεί να αντέξει. Η δύναμη του είναι σταθερή, όπως ο βαθύς καρδιοχτύπ της αρχής. Δεν βιάζεται, δεν επιδεικνύεται, αλλά είναι εντελώς αδύνατο να αγνοηθεί. Το ζωτικό μήνυμα του 4 αντικατοπτρίζεται σε όλα όσα μας περιβάλλουν. Μια καρέκλα στέκεται σταθερή επειδή 4 πόδια μοιράζονται το βάρος της. Η γη αναπνέει μέσα από 4 ιερές εποχές: ανάπτυξη το καλοκαίρι, ανανέωση την άνοιξη, απελευθέρωση το φθινόπωρο και ξεκούραση το χειμώνα. Κάθε μία μας διδάσκει ότι η πραγματική πρόοδος επιτυγχάνεται μέσω του ρυθμού, της υπομονής και του θεϊκού συγχρονισμού. Ο αριθμός 4 σας ζητά να επιβραδύνετε, να εμφανιστείτε στην καθημερινή σας πρακτική. Είτε αυτή η πρακτική είναι η εργασία σας, η εσωτερική σας ανάπτυξη, είτε ο πρωινός σας διαλογισμός, δεν είναι τα δραματικά άλματα που καθορίζουν την επιτυχία, αλλά οι μικρές, συνεπείς πράξεις που εκτελούνται σιωπηλά. Ο Βουδισμός διδάσκει ότι η φώτιση δεν είναι κεραυνός. Χτίζεται ήσυχα μέσω της παρουσίας, ανάσα με την ανάσα, στιγμή με τη στιγμή. Κάθε φορά που επιστρέφετε στην επίγνωση, ενδυναμώνετε τις ρίζες της ειρήνης μέσα σας. Και αυτή είναι η αληθινή ουσία του 4. Στην αστρολογία, το 4 συντονίζεται έντονα με τον Κρόνο, τον πλανήτη της κυριαρχίας και της πειθαρχίας. Ο Κρόνος δεν ανταμείβει τις ευσεβείς πόθους. Ανταμείβει την αληθινή αφοσίωση. Τα μαθήματά του μπορεί να σας δοκιμάσουν, αλλά οι τελικές του ανταμοιβές, ασφάλεια, σοφία και αυτοκυριαρχία, είναι μόνιμες. Καθώς η ενέργεια αυτού του μήνα ξεδιπλώνεται, επιτρέψτε στον αριθμό 4 να σας καθοδηγήσει προς την εστίαση και τη σταθερότητα.
Κάθε συνειδητή επιλογή που κάνετε, κάθε υπόσχεση που τηρείτε, γίνεται ένα στέρεο τούβλο στα μελλοντικά σας θεμέλια. Η αληθινή αυθονία δεν είναι θορυβώδης. Χτίζεται ήσυχα με σταθερή προσπάθεια, πίστη και υπομονή. Αν αυτό το μήνυμα σας βρίσκει ελκυστικό, αφιερώστε λίγο χρόνο για να τιμήσετε αυτή τη σύνδεση. Πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει». Εγγραφείτε στο Buddhism Mindset. Και αν θέλετε να υποστηρίξετε την εξάπλωση αυτών των ζωτικών διδασκαλιών, χρησιμοποιήστε το κουμπί «Ευχαριστώ» με μια μικρή προσφορά $5, μια χειρονομία ευγνωμοσύνης που βοηθά αυτή τη σοφία να φτάσει σε άλλους που είναι έτοιμοι να αφυπνιστούν στη διακριτική καθοδήγηση του σύμπαντος. Αριθμός 50. Ο κώδικας αφύπνισης της αλλαγής. Έχετε ποτέ κοιτάξει γύρω σας και νιώσει ότι οι μέρες σας έχουν αρχίσει να θολώνουν εντελώς? Ξυπνάτε, ελέγχετε το τηλέφωνό σας, ακολουθείτε τις ίδιες ρουτίνες, μιλάτε με τους ίδιους ανθρώπους και με κάποιο τρόπο, μια ακόμη εβδομάδα γλιστράει σαν άμμος μέσα από τα δάχτυλά σας. Βαθιά μέσα σας, κάτι μέσα σας λαχταρά μια νέα κατεύθυνση, μια νέα σπίθα ή απλώς κίνηση, αλλά ο ρυθμός της καθημερινότητάς σας συνεχίζει να σας τραβάει αδιάκοπα πίσω στον κύκλο του. Ψιθυρίζετε συνεχώς τον εαυτό σας, σύντομα, θα κάνω αυτό το άλμα. Σύντομα, θα ξεκινήσω. Σύντομα, θα ζήσω τη ζωή που ονειρευόμουν. Κι όμως, το σύντομα συνεχίζει να κινείται μακριά σας, σαν ένας ορίζοντας που δεν πλησιάζει ποτέ, όσο μακριά κι αν περπατήσετε. Αυτό δεν συμβαίνει επειδή έχετε χάσει την επιθυμία ή το κίνητρο. Είναι επειδή η άνεση είναι μια ανεπαίσθητη παγίδα. Το ανθρώπινο μυαλό βρίσκει ασφάλεια στην επανάληψη. Πείθουμε τον εαυτό μας ότι η σταθερότητα ισοδυναμεί μεγαλύνει, ακόμα και όταν η ψυχή μας ασφικτιά ήσυχα στην ομοιομορφία. Περιμένουμε τη βεβαιότητα, το τέλειο σχέδιο ή κάποιον να μας διαβεβαιώσει ότι είναι ασφαλές να ξεκινήσουμε. Ωστόσο, αυτή η εσωτερική όθηση δεν σταματά ποτέ να ψιθυρίζει. Σας περιμένουν περισσότερα. Αυτός ο ψίθυρος είναι η ισχυρή ενέργεια του αριθμού 50. Στη βουδιστική αριθμολογία, το 50 αντιπροσωπεύει τη μεταμόρφωση μέσω της κίνησης, τον ιερό ρυθμό της αλλαγής που επαναφέρει τη ζωή σε κίνηση. Είναι εξέλιξη, όχι χάος. Το 50 δεν σας ζητά να εγκαταλείψετε όλα όσα γνωρίζετε. Απλώς σας καλεί να επεκταθείτε πέρα από αυτό που σας φαίνεται οικείο. Είναι η συχνότητα του θάρρους, της αυτοπεποίθησης και της προσαρμοστικότητας. Και καθώς προχωράμε μέσα από την ενεργειακή πύλη αυτής της εποχής, η δόνηση του 50 γίνεται πραγματικά αδύνατο να αγνοηθεί. Οι κοσμικές ευθυγραμμίσεις ενισχύουν το μήνυμά του, προτρέποντάς σας να σπάσετε τα όρατα μοτίβα που σας έχουν κρατήσει ακίνητους. Το σύμπαν φαίνεται να ψιθυρίζει, το μονοπάτι μπροστά είναι έτοιμο. Εσείς. Αυτή είναι η στιγμή της αφύπνισής σας, η ώρα σας να προχωρήσετε και να διαμορφώσετε πραγματικά την ιστορία που περίμενε να ξεκινήσει. Αριθμός 28. Χρονισμός, ήρεμη δύναμη και άπειρη δυνατότητα. Ας συζητήσουμε έναν αριθμό που κατέχει μια ήσυχη, δυνατή παρουσία, έναν αριθμό που δεν επιδιώκει την προσοχή, το 28. Μπορεί να φαίνεται συνηθισμένο στην αρχή, απλώς μια ακόμη ημερομηνία σε ένα ημερολόγιο. Αλλά όταν σταματήσετε και νιώσετε πραγματικά την ενέργειά του, αποκαλύπτεται μια βαθύτερη αλήθεια. Αυτός ο αριθμός αντιπροσωπεύει ακλόνητη υπομονή, ήρεμη δύναμη και τέλειο συγχρονισμό. Κουβαλάει το είδος της ενέργειας που δεν χρειάζεται να αποδειχθεί για να γίνει βαθιά αισθητό. Σκεφτείτε το άτομο που δεν κυνηγάει ποτέ τα φώτα της δημοσιότητας, αλλά φυσικά κερδίζει σεβασμό όπου κι αν πάει. Αυτή είναι η δόνηση του 28, γειωμένος, σταθερός και ήσυχα γεμάτος αυτοπεποίθηση. Μας υπενθυμίζει ότι η πραγματική επιτυχία δεν συμβαίνει στο θόρυβο. Συμβαίνει στη σιωπή, στην πίστη ότι αυτό που χτίζεται θα ανθίσει όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή, στις στιγμές που κανείς δεν παρακολουθεί και στα αργά βράδια σκληρής δουλειάς. Κοιτάξτε πιο προσεκτικά και τα ψηφία του αρχίζουν να μιλούν. Το 2 αντιπροσωπεύει τη σύνδεση και την αρμονία, μια αντανάκλαση της βαθιάς βουδιστικής αλήθειας ότι όλα τα όντα είναι αλληλένδετα.
Διδάσκει ότι η πρόοδος συνεπάγεται ενότητα με τους ανθρώπους και τις ενέργειες γύρω σας, όχι μόνο ατομική προσπάθεια. Στη συνέχεια έρχεται το 8, το σύμβολο της καρμικής ροής και του απείρου, μιας ευημερίας που ξεπερνά τα χρήματα και περιλαμβάνει τη συμπόνια, τη σοφία και τον ισχυρό αντίκτυπο που αφήνετε πίσω σας. Μαζί, αυτοί οι αριθμοί συγχωνεύονται σε ένα ενιαίο μήνυμα. Η άπειρη πιθανότητα και η ισορροπία λειτουργούν υπέρ σας. Ακόμα και αν τα αποτελέσματα δεν είναι ακόμη ορατά, η επιμονή σας ευθυγραμμίζεται τέλεια με το συγχρονισμό του σύμπαντος. Και να θυμάστε, κανείς δεν περπατά αυτό το μονοπάτι μόνος του. Στο Βουδισμό, η Σάγκα αντιπροσωπεύει την κοινότητα και την κοινή δύναμη. Περιβάλλετε τον εαυτό σας με εκείνους που αντανακλούν το σκοπό σας και ενισχύουν την ηρεμία σας. Είναι μέρος της αληθινής σας αυθονίας. Αν αυτό το μήνυμα σας αφορά, πάρτε μια βαθιά ανάσα και αφήστε το να καθίσει στην καρδιά σας. Πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει», εγγραφείτε στο Buddhism Mindset και, αν νιώθετε εμπνευσμένοι να υποστηρίξετε την εξάπλωση αυτής της σοφίας, σκεφτείτε να χρησιμοποιήσετε το κουμπί «Ευχαριστώ» με μια μικρή προσφορά $5. Κάθε πράξη ευγνωμοσύνης φέρει ισχυρή ενέργεια και αυτή η ενέργεια επιστρέφει πάντα πολλαπλασιασμένη. Αριθμός 108. Από το νοητικό χάος στη δημιουργική ροή. Έχετε ξαπλώσει ποτέ στο κρεβάτι το βράδυ κοιτάζοντας το ταβάνι, ενώ το μυαλό σας έτρεχε σαν πολυσύχναστος αυτοκινητόδρομος, οι σκέψεις περνούν γρήγορα προς κάθε κατεύθυνση. Οι τύψεις του παρελθόντος κορνάρουν για την προσοχή σας. Τα μελλοντικά σχέδια στράφτουν σαν λαμπερή προβολής. Οι ανησυχίες πλέκονται και σβήνουν από παλιές αναμνήσεις. Λέτε στον εαυτό σας να ηρεμήσει, να χαλαρώσει, αλλά το μυαλό σας απλά δεν σταματά. Ο Βουδισμός εύστοχα το αποκαλεί αυτό νους πυθίκου, ένα ανήσυχο, πηδηματώδες μυαλό που σπάνια ηρεμεί. Τι γίνεται όμως αν αυτό το χάος δεν είναι ο εχθρός σας? Τι γίνεται αν είναι, στην πραγματικότητα, μια δεξαμενή ανεκμετάλλευτης ενέργειας έτοιμη να κατευθυνθεί σε ουσιαστική δημιουργία? Εδώ ακριβώς έρχεται να παίξει ρόλο ο αριθμός 108. Στην πνευματική αριθμολογία, κάθε ψηφίο φέρει μια ισχυρή δόνηση. Το ένα πυροδοτεί νέα ξεκινήματα, θάρρος και διάβγεια, την αφορμή για μεταμόρφωση. Το 0 αντιπροσωπεύει το άπειρο δυναμικό, το δημιουργικό χώρο που υπάρχουν όλες οι δυνατότητες. Το 8 αντυχεί με την ευημερία, την ισορροπία και τη σταθερή ροή. Μαζί, αυτοί οι αριθμοί σχηματίζουν έναν ισχυρό κύκλο ενέργειας που μετατρέπει την πνευματική ακαταστασία σε καθαρή δημιουργική δύναμη και τις σκόρπιες σκέψεις σε ορμή προς τους στόχους σας. Το ανήσυχο μυαλό σας δεν είναι αδυναμία. Είναι ένα σημάδι ενός ισχυρού μυαλού που απλώς χρειάζεται αποτελεσματική κατεύθυνση. Σκεφτείτε το σαν μια καταιγίδα μέσα σας, άγρια και απρόβλεπτη, αλλά γεμάτη ζωογόνο βροχή αν διοχετευτεί με σύνεση. Για να ευθυγραμμιστείτε με την ενέργεια του 108 στην καθημερινότητά σας, δημιουργήστε μια τελετουργία για το νου. Αφιερώστε 108 λεπτά κάθε μέρα για να ρέετε και να απελευθερώνεστε. Κινήστε το σώμα σας για να αφήσετε τα συναισθήματα και τις σκέψεις να ρέουν. Σκιαγραφίστε τις ιδέες σας ή γράψτε χωρίς καμία κρίση. Θα εκπλαγείτε από τη διάβγεια που προκύπτει φυσικά. Παύση και παρατήρηση. Όταν οι σκέψεις αρχίζουν να στροβιλίζονται, μην τους αντισταθείτε. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και ρωτήστε απαλά: με βοηθάει αυτή η σκέψη να αναπτυχθώ ή με κρατάει πίσω? Μια συνειδητή ερώτηση μπορεί να μετατρέψει το χάος σε άμεση διάβγεια. Από βουδιστική οπτική γωνία, το μυαλό δεν είναι ο εχθρός σας. Είναι ένας καθρέφτης του βαθύτερου δυναμικού σας. Όταν παρατηρείτε με επίγνωση, ακόμη και το πιο άγριο χάος που κάποτε φοβόσασταν γίνεται ένα ισχυρό εργαλείο για ανάπτυξη και δημιουργικότητα. Η ανησυχία στην οποία κάποτε αντιστεκόσασταν μεταμορφώνεται στην ίδια τη φωτιά που σφυριλατεί τις επόμενες ανακαλύψεις σας. Σχολιάστε αυτή την επιβεβαίωση παρακάτω. Μετατρέπω το νοητικό χάος σε δημιουργική δύναμη. Εμπιστεύομαι το ρυθμό των σκέψεών μου και τις αφήνω να με καθοδηγήσουν προς τη διάβγεια. Να θυμάστε ότι το 108 δεν σας ζητά να σωπάσετε το μυαλό σας. Σας προσκαλεί να χορέψετε με τις σκέψεις σας. Κινηθείτε σε ρυθμό με την ενέργειά σας και δημιουργήστε σκόπιμα.
Η επόμενη ανακάλυψή σας μπορεί να κρύβεται μέσα στις ίδιες τις σκέψεις από τις οποίες κάποτε προσπαθήσατε τόσο σκληρά να ξεφύγετε. Μείνετε μαζί μου γιατί στη συνέχεια θα αποκαλύψω έναν αριθμό μπόνους, μικρό αλλά πίστευτα ισχυρό, έτοιμο να πυροδοτήσει ξαφνικές ευκαιρίες και να ανοίξει την πόρτα στην οικονομική ελευθερία. Αριθμός 33. Το απαλό κάλεσμα της εσωτερικής αρμονίας. Η ζωή δεν κάνει πάντα προφανείς τις προθέσεις της. Μερικές φορές δεν φωνάζει. Ψιθυρίζει. Αυτή η ανεπαίσθητη έλξη που νιώθεις στο στήθος σου, μια σκέψη που επιστρέφει συνεχώς ή ένας αριθμός που φαίνεται να εμφανίζεται παντού. Αυτά είναι συχνά τα ήσυχα σπροξήματα του σύμπαντος. Ο αριθμός 33 είναι ένας τέτοιος ψίθυρος, μια απαλή υπενθύμηση ότι καθοδηγείστε προς την ευθυγράμμιση με τον αληθινό σας εαυτό. Δεν έρχεται με φανταχτερά σημάδια ή υποσχέσεις άμεσου πλούτου. Αντίθετα, ρέει απαλά κάτω από την επιφάνεια, σαν ένα ήρεμο ρεύμα που σε οδηγεί προς το μονοπάτι που η ψυχή σου ήδη αναγνωρίζει. Στον κόσμο της πνευματικής αριθμολογίας, το 33 είναι πολύ περισσότερο από ένας τυχερός αριθμός. Είναι ένας κύριος αριθμός, μια δόνηση που μεταφέρει βαθιά σοφία, πνευματική διορατικότητα και ανώτερο σκοπό. Ενώ πολλοί αριθμοί στη ζωή δείχνουν προς προσωρινές ανταμοιβές η φευγαλαία επιτυχία, το 33 σας ζητά να κοιτάξετε βαθύτερα, να βρείτε νόημα πέρα από αυτό που λάμπει, να αγκαλιάσετε τα μαθήματα που ανυψώνουν την ψυχή σας και να ριζώσετε στη διάβγεια. Είναι ένας αριθμός που διδάσκει υπομονή, γείωση και την ήσυχη δύναμη της πρόθεσης. Το 33 χτίζεται από το διπλασιασμένο αριθμό 3. Ένα μόνο 3 ακτινοβολεί εκφραστική ενέργεια, χαρά και δημιουργικότητα. Όταν διπλασιάζεται, η επιρροή του βαθαίνει, μετατρέποντας την παιχνιδιάρικη έμπνευση σε όριμη σοφία, συμπόνια και θεραπεία. Είναι η δόνηση μιας ψυχής που έχει μάθει, έχει αντιμετωπίσει προκλήσεις και έχει αναδυθεί με μια ήρεμη, ακλόνητη δύναμη. Δεν πρόκειται για την αναζήτηση χειροκροτημάτων ή την επίδειξη ταλέντων. Πρόκειται για το να είσαι μια σταθερή πηγή καλοσύνης, ένα ήσυχο φως που ανυψώνει τους άλλους χωρίς ποτέ να χρειάζεται αναγνώριση. Όσοι έχουν απήχηση στο 33 σπάνια λαχταρούν τα φώτα της δημοσιότητας, ωστόσο η παρουσία τους είναι αδιαμφισβήτητη. Είναι οι φίλοι που ακούν χωρίς να κρίνουν, οι συνάδελφοι των οποίων η ήσυχη σταθερότητα φαίνεται να ηρεμεί ολόκληρο το δωμάτιο, η ηρεμιστική φωνή σε μια χαοτική οικογένεια. Καθοδηγούμε το παράδειγμα παρά με τα λόγια, και η ηρεμία τους γίνεται μια άρρητη πρόσκληση για τους άλλους να αναπνεύσουν, να σταματήσουν και να επανασυνδεθούν με τον εαυτό τους. Σε πολλές αρχαίες πνευματικές παραδόσεις και βουδιστικές διδασκαλίες, το 33 τιμάται ως ιερό σημάδι ότι αόρατες ενέργειες περπατούν δίπλα σας. Δεν ελέγχει την πορεία σας, αλλά σας διαβεβαιώνει ότι έχετε υποστήριξη, ότι το σύμπαν ευθυγραμμίζει τις συνθήκες ώστε να αντανακλούν το υψηλότερο καλό σας. Κάθε φορά που παρατηρείτε το 33 σε μια φευγαλαία πινακίδα, μια απόδειξη ή ένα ρολόι, εκλάβετε το ως ένα απαλό κοσμικό μήνυμα, παύση, επαναπροσδιορισμός και εμπιστοσύνη. Αν το 33 εμφανίζεται συνεχώς στη ζωή σας, μην το θεωρείτε απλή σύμπτωση. Αφήστε το να σας υπενθυμίσει ότι η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται στο να είστε φανταχτεροί ή θορυβώδεις. Ζει στην ήσυχη σταθερότητα που καθοδηγεί τις πράξεις σας, θρέφει τους γύρω σας και δημιουργεί αρμονία στον κόσμο σας. Αν αυτός ο αριθμός σας μιλάει, μοιραστείτε τη σύνδεσή σας στα σχόλια γράφοντας «Ακολουθώ το ήσυχο μονοπάτι του σκοπού». Και πριν ξεκινήσετε, θυμηθείτε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να εγγραφείτε στο Buddhism Mindset, όπου οι αριθμοί είναι κάτι περισσότερο από ψηφία. Είναι οι ιεροί οδηγοί που σας οδηγούν προς την ισορροπία, την πρόθεση και μια ουσιαστική ζωή.